Η αγαπημένη μου εταιρεία, η White Shark, μου έχει φέρει αυτά εδώ τα 4 πακέτα για να σας τα δείξω. Πρώτο και πιο σημαντικό, ένα gaming mouse. Γράφει αέρο. Χαίο, δεν νομίζω. Το ποντίκεν αυτό εδώ πέρα, βλέπετε είναι σε λευκό χρώμα. Και ένα ασύρματο. Το δεύτερο πακέτο είναι αυτά εδώ τα λευκά ακουστικά που έχω στα αυτιά μου. Είναι και αυτά wireless, τα έχω δοκιμάσει και είναι πάρα πολύ καλά. Είναι το Falcon Gaming Headset και ζυγίζει λιγότερο από 200 γραμμάρια. Μου φέρανε και ένα ακόμη gaming headset. Πώς ακόμη? Οκ, πολύ ωραίο. Και τέλος ένα πληκτρολόγιο, το οποίο ονομάζεται Kaiken. Λοιπόν, το πληκτρολόγιο είναι αυτό εδώ πέρα. Οκ, αρκετά εθιστικό.